Μένουμε στον χώρο της υγείας, τους κινδύνους από το γλαύκωμα αλλά και τους τρόπους αντιμετώπισης της ασθένειας που, εάν δεν διαγνωστεί, οδηγεί στην τύφλωση, ανέπτυξαν κορυφαίοι οφθαλμίατροι στο 21ο Διεθνές Συνέδριο που διοργάνωσε η Ελληνική Εταιρεία Γλαυκώματος. 67 εκατομμύρια άνθρωποι σε όλο τον κόσμο πάσχουν από γλαύκωμα, ενώ στην Ελλάδα οι ασθενείς είναι πάνω από 200.000. 100.000 Έλληνες χάνουν σταδιακά την όρασή τους χωρίς να το γνωρίζουν εξαιτίας του γλαυκώματος, ενώ άλλοι 40.000 θα εμφανίσουν γλαύκωμα μέσα στην επόμενη πενταετία. Παρότι το γλαύκωμα αποτελεί τη δεύτερη αιτία τύφλωσης παγκοσμίως, είναι μια ασθένεια που το ευρύ κοινό αγνοεί τα συμπτώματά της. Η Ελληνική Εταιρεία Γλαυκώματος διοργάνωσε το 21ο Διεθνές Συνέδριο με σκοπό την προβολή όλων των τελευταίων επιστημονικών επιτευγμάτων, αλλά και την ενημέρωση του κόσμου για την πρόληψη και την αντιμετώπιση της οφθαλμολογικής ασθένειας. Έχει ιδρυθεί από το 1992, διοργανώνει συνέδρια, εκδηλώσεις και γενικά μέσα στους Έλληνες οφθαλμιάτρους προσπαθεί να προωθήσει και να μελετήσει τις νεότερες εξελίξεις πάνω στον τομέα του γλαυκώματος. Οι οφθαλμίατροι χαρακτηρίζουν το γλαύκωμα αθόρυβο κλέφτη της όρασης, αφού δεν εμφανίζει αισθητά συμπτώματα που να οδηγούν τον ασθενή στο γιατρό, και συνήθως η διάγνωση γίνεται αφού πρώτα έχει χαθεί ένα σημαντικό ποσοστό όρασης. Βασικός παράγοντας κινδύνου είναι η υψηλή ενδοθάλμια πίεση και ακολουθούν το οικογενειακό ιστορικό, η ηλικία άνω των 60 ετών, οι προγενέστεροι τραυματισμοί και κακώσεις των ματιών, η μακροχρόνια χρήση στεροειδών και λιγότερο συχνά ο διαβήτης, η υψηλή αρτηριακή πίεση και η καρδιακή νόσος. Είναι μια πάθηση ύπουλη και αθόρυβη που δεν δημιουργεί προβλήματα καθόλου για να αναγκάσει τον ασθενή να πάει στο γιατρό. Κατά τις εργασίες του τριήμερου Διεθνούς Συνεδρίου, οι επιστήμονες επεσήμαναν την αξία της πρόληψης, αφού το γλαύκωμα μπορεί να διαγνωστεί με μια απλή εξέταση από τον οφθαλμίατρο, πολύ πριν αρχίσει να προκαλεί ανεπανόρθωτες βλάβες στην όραση.